Πάμε λοιπόν σοκ με συνταξιούχο που κατηγορείται ότι ασελγούσε σε γυναίκα με νοητική στέρηση. Εμένα, από το απίστευτα αυτά περιστατικά, ασελγίας η οποία συνεχίζονται, Φίλιππε, και αυτά με αμύωτο ρυθμό, καθημερινά έχουμε τέτοια θέματα. Συγκεκριμένα το μεικτό ορκωτό δικαστήριο της ΣΚΟ. Και πάμε ζαμπιάρι μετά. Ναι. Κατηγόρησε έναν άντρα, 66 ετών συνταξιούχο, ο οποίος ασέλγησε σε βάρος 39 χρόνια με νοητική στέρηση. Η υπόθεση είχε δεσμευτεί από αστυνομικούς της Ρόδου τον Οκτώβριο του 2012, έπειτα από καταγγελία που έκανε συγγενικό πρόσωπο της κοπέλας, ενώ 66 χρονών παραπέφθηκε σε δίκη με βούλευμα του Συμβουλίου Πλημμυροδοτικών Ρόδου. Θα γίνει στις 4 Φεβρουαρίου το δικαστήριο ΣΥΚΟ και σύμφωνα με πληροφορίες, δράστης και θύμα κατοικούσαν στην ίδια περιοχή με αποτέλεσμα να είναι εύκολο για τον 66 χρονών που γνώριζε τη γυναίκα πολύ καλά να την βρει μόνη της και να την ξεμοναχιάσει, Φίλιππε, προκειμένου να συνευρεθεί ερωτικά μαζί της. Μάλιστα. Έχουμε και άλλες λεπτομέρειες, δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο να τα πούμε. Το θέμα εδώ πέρα είναι η ανομαλία σε όλο της το μεγαλείο και δυστυχώς βλέπουμε όλα αυτά τα καθήκια, ναι, όλα αυτά τα άραστα ανώμαλα άτομα να περιφέρονται ελεύθεροι και να μην υπάρχει καμία ανώτατη ποινή που να τους χώνει μέσα στη φυλακή. Όλοι πάνε, βγαίνουν προς το παρόν μέχρι να γίνει το δικαστήριο χωρίς να κρατούνται ή και να κρατηθούν. Θα μπουν δύο χρόνια στη φυλακή, μετά έξω και θα συνεχίσουν τις ανομαλίες τους. Μέσα! Αυστηρότατος νόμος για τους βιαστές. Αυτό που είναι. Να υπάρχει ιατρικός εμπλουτισμός, να τελειώνουμε. Συγγνώμη, πού είναι ο νόμος. Αξίζει να ακούσετε το τελευταίο, ότι ο 66 χρονών υποψήφιος βιαστής ή δεν ξέρω τι, αφέθηκε ελεύθερος. Το ακούσατε καλά, ελεύθερος. Μόνο με απαγορευτικό εξόδιο από τη χώρα και κατάβολη μια εγγύηση 2.000 ευρώ. Λίχθη αργάκια, και ενώ βίαζε και ασελγούσε τη γυναίκα με νοητική στέρηση. Μιχάλη Στάμου, σε ευχαριστούμε πολύ.